Αναρωτήθηκες ποτέ πώς ξεκίνησε ο κινηματογράφος? Το παλαιότερο σήμερα σωζόμενο κινηματογραφικό φιλμ είναι το «Σκηνή στον κήπο του Roundhay» του Λουί Λεπρένς με διάρκεια 2,1 δευτερολέπτων του 1888. Μα μετά τα 46 δευτερόλεπτα συνεχούς κινούμενης εικόνας των αδελφών Λουμιέρ μπήκε στη ζωή μας η 7η τέχνη. Οι δύο Γάλλοι επιστήμονες και εφευρέτες το 1895 κατάφεραν να καταγράψουν μια απλή σκηνή, εργάτες που έβγαιναν από το εργοστάσιό τους. Χωρίς ήχο φυσικά και με διάρκεια περίπου 46 δευτερόλεπτα ήταν οι πρώτοι μεταξύ άλλων 9 που παρουσιάστηκαν στην πρώτη κινηματογραφική προβολή επιπληρωμή στο Παρίσι. Χρειάστηκαν σχεδόν 40 χρόνια μέχρι το επόμενο βήμα, την προσθήκη συγχρονισμένου ήχου. Δύο από τις πιο χαρακτηριστικές ταινίες μεγάλου μήκους αυτής της νέας εποχής ήταν η ταινία Don Juan του 1926, βασισμένη στο ποίημα του Λόρδου Βύρωνα, και η ταινία Αυγή, ένα τραγούδι για δύο ανθρώπους του 1927, που ήταν μια ιστορία αγάπης, πάθους, προδοσίας και αίσιου τέλους. Η μουσική και τα ηχητικά εφέ ήταν συγχρονισμένα με την εικόνα, αλλά ακόμη χωρίς να μιλούν οι ηθοποιοί. Η εξέλιξη δεν θα σταματούσε εκεί. Η φράση μια στιγμή, δεν ακούσατε τίποτε ακόμη» έμεινε στην ιστορία ως μια από τις πιο αναγνωρίσιμες στιγμές στην ιστορία του κινηματογράφου. Η υπόθεση βασίστηκε σε κάποια αληθινά στοιχεία και σε συνδυασμό με στοιχεία μυθοπλασίας εξιστορεί τη ζωή ενός νέου Εβραίου, ο οποίος αντίθετα με τη θέληση του πατέρα του ακολουθεί την καριέρα τραγουδιστή της jazz μουσικής. Παρουσιάστηκε το 1927, δίνοντας έτσι τη σκητάλη στην επόμενη ταινία «Πλήρως ομιλούσα» με τίτλο «Τα φώτα της Νέας Υόρκης». Περιγράφει τη ζωή δύο επαρχιωτών που θέλοντας να ανοίξουν ένα κουρίο εξαπατώνται από γκάνγκστερς που το χρησιμοποιούν ως βιτρίνα για λαθρεμπόριο αλκοόλ. Παρουσιάστηκε το 1928, οριοθετώντας το ξεκίνημα του ομιλούντος κινηματογράφου. Σχεδόν 40 χρόνια χρειάστηκαν για να περάσει το σινεμά από τη σιωπή των 2 δευτερολέπτων στις ταινίες που είχες τη δυνατότητα να ακούς τα λόγια και τις φωνές των πρωταγωνιστών. Και όλα αυτά τα 40 χρόνια ήταν μόνο τα πρώτα παιδικά βήματα. Η εξέλιξη συνεχίζεται.